όταν ο Λευκώνας σε ποια κατάσταση βρίσκεται ως τόπος? Όταν ήρθαμε εδώ, ο Λευκώνας ήταν με ελαχίστη βλάστηση. Καβακλή λέγεται το παλιό το όνομα και κατά μετάφραση από το καβάκι έγινε Λευκώνας. Ενώ έλεγε το καβακλή, εδώ καβάκια δεν είχε παρά μονάχα ένα γέρικο δέντρο μέσα στο ποτάμι. Από όλον αυτόν τον Λευκώνα και αυτό το πράσινο που βλέπετε, κάτω από το δημόσιο δρόμο ήταν ελάχιστες κηδονιές του Πέντζα, ενός εντοπίου. Όλο το άλλο ήταν για ζήν, όπως λέτε. Χωράφια της huertas, οικογένειες. Ήταν κυριολεκτικά γυμνό. Και εδώ, όπως πήγατε για το Σιδηρόκαστρο προς το τρίγωνο εκεί πέρα που είναι το Ηρώ, εκεί ήταν ένα έλος, ελώδες. Δεν υπήρχε τίποτα. Όλο το άλλο που δημιουργήθηκε είναι δημιούργημα αυτών των ανθρώπων. Εδώ είχαν εγκατασταθεί και άλλες 120 οικογένειες εδώ. Αυτές τις 120 οικογένειες τις έδιωξα εγώ από εδώ. Και τις έδιωξα εγώ από εδώ, διότι μολονότι ήμουνα τότε δευτεροετής φοιτητής νομικής, εκήρυξα επανάσταση σε αυτό το χωριό, επεστράτευσα άνδρες γυναίκες, κατήργησα το συνεργείο, έβαλα εδώ απάνω στη γέφυρα τις γυναίκες με τα τσιπούχα, τη φασουλή και πήγαιναν τα λογού τα δουκάλια και εντούναν το υπηκό που ήρθε εις βοήθεια, διότι κλείσαμε το συνεργείο το τοπογραφικό στο σχολείο για να μην κάνουν τη διανομή, το τοπογραφικό συνεργείο. Και γιατί το έκανα αυτό? Διότι δυστυχώς τότε κατά την διανομή έκαναν τη μεγάλη αδικία εις βάρος του χωριού. Τα χωριά του κάμπου με μεγάλων κλήρων και γόνιμα τα χωράφια. Εδώ έκανες εκείνους από 30 στρέμματα, ήρθαν εδώ πέρα ο Λευκώνας 18. Λέγω, τα παΐρια μου γεννήματα και μπορούν να φτάνει. Ο κάμπος εμμονολίγων, από δίπλα από τη σιδηροδρομική γραμμή οι Θράκες, και γι' αυτό είναι το παράπονο το δικό μου, ότι η προσφυγική ηγεσία, οι πρόσφυγες, οι πολιτικοί, για να κάνουν το χατήρι του Βενιζέλου, εγκατέλειψαν το στοιχείο. Ο πλούσιος κάμπος εδόθηκε εις τους Θρακιώτας. Τα πλούσια τα μέρη εδόθηκαν στους Μικρασιάτας και έμεινε εις τους Ποντίους το βουνό. Έμεινε ο ηρωισμός και ο Ακρίτας. Και πήγανε και εγκατασταθήκανε καλός ο ηρωισμός, μεγάλος ο πατριωτισμός, χαρά και τιμή στον Ακρίτα. Αλλά γιατί να μην μπερμερτικόν ο Ακρίτας, τουλάχιστον όσον τεχνιάρη, τουλάχιστον στο βουνό νέας όσον τεχνιάρη στον κάμπο. Όταν είδα λοιπόν ότι εγκαθιστούν εδώ πέρα άλλες 120 οικογένειες που τις έφεραν μετά από εμάς, τις έφεραν το 27, εγώ ήμουν τότε δευτεροετής φοιτητής νομικής το 1934. Υπουργός της Γεωργίας τότε ήταν ο Θεοτόκης ο Τζον. Έβγαινε στην Αθήνα μία εφημερής, ο Ελληνισμός της Ρωσίας. Κάνω τότε εκεί μία ενβιαία αρθογραφία, επιτίθεμαι κατά του προϊσταμένου της Γεωργικής Υπηρεσίας εδώ του Τσίτερ και αργότερα του Κανάση, του μετέπειτα διευθυντού της φυτοπαθολογίας του Υπουργείου της Γεωργίας. Μέσα στα πολυλόγω κατορθώνω τότε με αυτό το να κλείσω το συνεργείο από την Αθήνα με το τηλέφωνο, τηλέφωνο έδινε εντολές και είπα εγώ θα λέγω, εσείς θα ακούτε. Τότε συνέπεσε να είναι έτσι η κατάσταση ώστε μετά το κίνημα του 1933 να έχω πάρει μια πρωτοβουλία και να μ' ακούν όλοι. Με βοήθησαν και όλο το χωριό αναμφισβητήτως, μας βοήθησε πάρα πολύ τότε και ο Κυριακίδης ο Νικόλας, ο έμπορος που είναι στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος ήταν καλοστεκούμενος, ανελάμβανε εκείνος τα έξοδα. Εκλείσαμε το τοπογραφικό... Πατριώτης σας ο Κυριακίδης. Πατριώτης. Ναι. Γαρέξης. Γαρέξης, αλλά και εκείνος εγκατεστημένος εδώ, είχε όμως μαγαζί στα Σέρας. Ήτανε ο πιο καλοστεκούμενος. Εκλείσαμε το συνεργείο διανομής που ήθελε να κάνει τη διανομή, να μοιράσει το αγρόκτημα του Λευκώνος σε όλους, να πάρουν μερτικό και αυτές 120 οικογένειες. Κάθομαι τότε και
αφού έκαναμε αυτές τις βίαιες σκηνές και κλείσαμε το συνεργείο στο σχολείο, χάλασε ο κόσμος, επανάσταση στον Λευκώνα, έρχονται οι έφυπος ύλη από τα Σέρας για να καταστήλουν εδώ την Ανταρσία και να επιβάλλουν την τάξη. Εγώ είπα, βάλτε τις γυναίκες μπροστά και εμποδίστε. Λοιπόν, είχα δώσει οδηγίες στις γυναίκες να πάρουν με τα ξύλα με τα οποία στηρίζουν τα φασολόξυλα και βγήκαν εδώ έξω προς τη γέφυρα, εμπόδισαν το ιππικό να περάσει μέσα. Εν τω μεταξύ, υπουργός της Γεωργίας τότε ήταν ο Μακαρίτης, ο Τζόνο Θεοτόκης, αφού είχα δημοσιεύσει στον Ελληνισμό της Ρωσίας μια εφημερίδα που εξελίδωτο τότε ένα άρθρο υποτύπων ανοιχτής επιστολής βιαιότατων, κατορθώσαμε, βγάλαμε 2 εκατομμύρια δραχμές πίστοση δια την άμεσον μετακίνηση των 120 οικογενειών που ήρθαν μετά το 27. Και ήσαν αυτοί. Αυτοί οι οικογένειες είχαν δημιουργήσει εντωμεταξύ εδώ σπίτια, στέγη κλπ. Και είναι αλήθεια ότι ήταν δραματικός ο χωρισμός, διότι έμειναν εδώ αρκετά χρόνια, από το 27 ήσαμε το 34, σε αυτά τα 7 χρόνια έκαναν και στέγη, έκαναν και έναν κυπάκο, προκομμένοι άνθρωποι φύτεψαν και 5-10 δέντρα. Ήτανε πατριώτες μας. Πατριώτες μας. Καταγόμενοι. Από το Παρτούζ, από το Παρτούζ και από το Ορτάκι. Συγχωριανοί μου και Παρτουζλούδες. Αλλά εγώ, αδιαφορών αν ήταν και ο αδελφός μου τότε, δεν ήθελα να καταδικαστούν τόσες οικογένειες σε έναν μικρό κλήρο. Εάν έφευγαν, τότε ο κλήρος ανέβαινε στα 24. Αν έμεναν, θα έπαιρναν όλοι μόνο από 18. Και φυσικά δεν θα ήταν ικανοποιητικός κλήρος ούτε για εκείνους ούτε για αυτούς. Και επέμενα τότε για αυτήν τη λύση, διότι εκεί όπου θα πήγαιναν ήταν ευκαιρία καλής εγκαταστάσεως του. Είχε γίνει εντωμεταξύ η αποξήρανση της λίμνης του Αχινού και επ' ευκαιρία που εκεί ήταν καινούργια εδάφη, έφυγαν από εδώ, εγκαταστάθησαν στην Μαυροθάλασσα και στον Αχινό, σε αυτά τα 2 χωριά που ήταν κοντά στην λίμνη του Αχινού. Πράγματι εγκατασταθήκανε πολύ καλά και εκ των υστέρων απεδείχθη ότι ήταν επωφελές και για εκείνους και για μένα. Μετά που φύγανε δεν πέρασαν λίγα χρόνια και έκαναν εκεί νέα ζωή, όπως τους έλεγα σε ένα άρθρο επόμενο που τους έγραφα. Αν είναι σκληρός τώρα ο αποχωρισμός σας από τα δημιουργήματά σας του Λευκόνος, θα δημιουργήσετε εκεί καινούργιο Λευκόνα. Και όταν θα έρθει η σειρά για να δώσετε απολογισμό στα παιδιά σας, θα βρείτε ότι ο τρόπος με τον οποίο εγκατασταθήκατε εδώ είναι απείρως συμφερότερος για σας παρά αν μένατε στον Λευκόνα. Έτσι έμειναμε εδώ πέρα με αυτή την εγκατάσταση των 24 στρεμμάτων βασικού κλήρου και ζούμε, δόξα τω Θεώ, εδώ πέρα με αρκετή κατανόηση μεταξύ μας, μόνο ότι είμεθα από διάφορα μέρη, εντούτοις ζούμε αδελφομένα και δημιουργήθηκε εδώ πέρα στο Λευκόνα μια κατάσταση πρόοδου διάφτη, ώστε να αποτελεί παράδειγμα για τα άλλα τα χωριά πρόοδου και εξελίξεως. Κύριε Λαβρεντίδη, αυτό που λέτε είναι καταφανέστατο. Το χωριό είναι καταπράσινο, με αυθονία δένδρων, είτε καρποφόρων είτε μη, με έναν κόσμο γεμάτον υγεία και χαρά, ο οποίος ύστερα από τόσα βάσανα και ύστερα από τόσες προσφυγές και από τόσες ταλαιπωρίες, σήμερα εργάζεται, ζει, ευτυχεί και γνωρίζω ότι πλήστη εκ των κατοίκων του Λευκόνου στις 3 μέρες που μένω εδώ, ότι διατηρούν μία ευγνωμοσύνη προς το πρόσωπό σας, διότι αισθανθήκατε ο αρχηγός όλων αυτών των ταλαιπωρημένων αδελφών μας, οι οποίοι ήρθαν
ύστερα από τόσους αιώνας να ξαναγυρίσουν στη μητέρα πατρίδα τους.